Hello and welcome to a very special edition of Ancient Greece Revisited with a very special guest, Mr. Kleopas Thanasis. We are going to have a wonderful, short but wonderful time, and we're going to conduct an interview in Greek, so you can click the subtitles below and enjoy it. Music is international anyway, but the interview is going to be in Greek, so enjoy. Καλώς ήρθες. Γεια σου Μιχάλη, καλώς σας βρήκα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που δέχτηκες την πρόσκληση, γιατί η συνάντησή μας ήταν μοιραία, για να μην πω τυχαία. Καλύτερα να πούμε μοιραία, ναι. Στη Σαντορίνη. Ανέβαινα ένα καντουνάκι εκεί στον πύργο, που είναι και το τελευταίο έτσι ένα απομείνον της παλιάς Σαντορίνης, νομίζω. Έτσι. Και άκουσα από μακριά ανεβαίνοντας μια μουσική να παίζει. Ήταν στις αρχές της εκπομπής αυτής, οπότε έγινε και μια σύναψη στον εγκέφαλο. Λέω αυτόν τον άνθρωπο πρέπει να το γνωρίσω. Και η αλήθεια είναι ήσουν πολύ εύκολος στη γνωριμία, στην ομιλία, και είχες 5-6 ανθρώπους. Πώς ήταν αυτό, ένα μικρό... Είναι μια καμάρα. Μια καμάρα. Που είναι η είσοδος στον αρχαιολογικό οικισμό, ας το πούμε, του χωριού του Πύργου. Και άρχισα να παίζω εκεί πριν 2 χρόνια. Το αγάπησα το μέρος, με αγάπησε και το μέρος από ό,τι φαίνεται. Και συνεχίζω. Είναι 2 καλοκαίρια και τώρα θα το κάνω και αυτό το καλοκαίρι πάλι. Μπράβο. Και είχες, θυμάμαι, ήταν 5-6 άνθρωποι γύρω σου μαγεμένοι. Ναι, είναι έτσι η διαρρύθμιση του χώρου που έχει έτσι κάποια αγκαθίσματα ανά κάθε κόσμος. Ναι. Και αυτό που έπαθες και εσύ, κάθομαι και σε ένα σημείο που δεν με βλέπει κάποιος όταν προσπαθεί να μπει μέσα, ας πούμε. Και ξαφνικά ακούνε μια μουσική, άλλοι νομίζουν ότι είναι CD, γιατί ακούγεται τόσο όμορφος ο ήχος. Και ξαφνικά μπαίνουν μέσα και βλέπουν ένα τύπο έτσι, με τη λύρα να παίζει, και πολλοί μου έχουν πει, έχουμε ζήσει συγκινητικές στιγμές εκεί μέσα, ότι ήταν το highlight των διακοπών τους, ας πούμε. Δηλαδή από όλες τις διακοπές στη Σαντορίνη, τόσα ωραία. Ναι, και εγώ θα μπορούσα να το πω αυτό, αν και ο λόγος ήταν ο γάμος του ξαδέλφης μου, οπότε δεν θα πω το δεύτερο, το δεύτερο καλύτερο ήταν η συνάντησή μας. Επειδή κακά τα ψέματα, πολλοί άνθρωποι έρχονται για να γνωρίσουν την Ελλάδα, και η Σαντορίνη έχει γίνει λίγο mainstream τα τελευταία χρόνια. Πολύ mainstream. Ως εκ τούτου, πολλοί αναζητούν να ακούσουν κάτι αυθεντικό και δεν το βρίσκουν στην καθημερινότητά τους, και ξαφνικά όταν συναντούν αυτή την παράσταση, τη μικρή παράσταση που κάνω εκεί, τους είναι κάτι πολύ ιδιαίτερο και έτσι το αγαπούν, και γι' αυτό λένε ότι είναι το highlight των διακοπών τους, ας πούμε. Ναι, και αυτό το αυθεντικό είναι πολύ σημαντικό, γιατί είναι κάτι που πασχίζουμε κι εμείς να κάνουμε, επειδή ό,τι έχει να κάνει με την Ελλάδα αρχαία και νέα είναι τόσο κοντά στο kitsch, ίσως. Ναι. Ειδικά ό,τι έχει να κάνει με την αρχαία. Υπάρχει αυτός ο κίνδυνος, ναι. Ναι, υπάρχει αυτός ο κίνδυνος, και το έχεις επεξεργαστεί. Πώς το έχεις σκεφτεί αυτό εσύ? Γιατί εσύ το έχεις ξεπεράσει. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Κοίταξε, δεν το πολύ σκέφτηκα. Ήρθε λίγο αυθόρμητα. Η αλήθεια ότι είναι στη Σαντορίνη πρωτογνώρισα, ήρθα σε επαφή με την αρχαία λύρα, μέσω ενός φίλου που έχει ένα χώρο, το Συμπόσιο, στο Μεγαλοχώρι. Αυτός έφερνε στο χώρο του τέτοια όργανα, και επειδή συνεργαζόμασταν μουσικά με αυτόν τον άνθρωπο, τον Γιάννη τον Πανταζή, κάποια στιγμή μου λέει: δοκίμασε να παίξεις λύρα. Και όταν έπαιξα τη λύρα, κατάλαβα την ευεργετική επίδραση που έχει στο νευρικό σύστημα του ανθρώπου. Πώς να το πω, σε χαλαρώνει η λύρα. Ναι. Γι' αυτό, ξέρεις, μια παραλλαγή της λύρας είναι η βάρβητος, η οποία είναι πιο μακρόστενη, και όπως έλεγε και αυτός ο φίλος μου ο Γιάννης, τα βαρβιτουρικά μπορεί να μην λέγονται τυχαία βαρβιτουρικά, που είναι τα ηρεμιστικά. Μπορεί να αντικατασταθούν κάποια στιγμή με τη βάρβητο. Ναι. Και πάνω στη λύρα, τη λύρα δεν την κατασκεύασες εσύ? Όχι, οι κατασκευαστές είναι στη Θεσσαλονίκη. Είναι κάποια παιδιά που έχουν ξεκινήσει και φτιάχνουν πάλι αυτά τα όργανα.
Υπάρχει τα τελευταία χρόνια μία τάση αυτό το όργανο να ξαναβγεί στον αέρα, γιατί νομίζω ότι δεν το γνωρίζαμε, έτσι δεν είναι? Ναι. Δεν ξέρω αν είχες ακούσει κι εσύ. Όχι, όχι. Δηλαδή, Ναι. φήμες είχα ακούσει ότι για κάποιον που είχε φτιάξει μια αρχαιοελληνική λύρα και Ναι. έπαιζε, αλλά... Και δεν το εμπορεύονταν μάλλον, ήταν για Σίγουρα, προσωπική ναι, του χρήση. ναι. Τώρα ειδικά αυτά τα παιδιά από τη Θεσσαλονίκη, οι Λουθιέρος, έχουν φτιάξει και ένα πολύ ωραίο site και το προωθούν και στο εξωτερικό και νομίζω ότι είναι καλό αυτό που κάνουν. Και έχουν κάνει και έρευνα πάνω σε αυτό. Έχει γίνει έρευνα πάνω σε αυτό βέβαια, από τοιχογραφίες, από αγκία, το πώς ήταν ακριβώς και έχει γίνει έρευνα πάνω σε αυτό. Τέλος πάντων ήρθε στα χέρια μου η λύρα, εγώ είμαι κιθαρίστας. Τώρα βέβαια με έχει κερδίσει λίγο πιο πολύ η λύρα, Ναι. η αλήθεια είναι, τα τελευταία χρόνια. Και μ' άρεσε, ας πούμε, ο ήχος της. Δεν έψαξα πολύ την αρχαία ελληνική μουσική. Ασχολήθηκα, αλλά όχι σε βάθος. Υπάρχουν άλλοι που το έχουν κάνει πολύ καλύτερα από αυτό που κάνω εγώ. Συνθέτω πάνω στην αρχαία λύρα, δηλαδή τη φέρνω στο σήμερα. Και μετά μου αρέσει να παίζω παραδοσιακά ελληνικά τραγούδια, που θεωρώ ότι υπάρχει μια σύνδεση των παραδοσιακών με την αρχαία ελληνική μουσική. Έχω μια θεωρία, νομίζω ότι είναι ίδιες μελωδίες που μπορεί να έχουν μεταλλαχθεί μέσα στον χρόνο. Η καρδιά μας εκεί μας πηγαίνει. Τώρα, αν και οι έρευνες μπορούν να το αποδείξουν, θα ήταν ευχής έργων. Αλλά σίγουρα η καρδιά μας εκεί πηγαίνει. Γιατί μας δονούν πολύ αυτές οι μελωδίες. Και λέω ότι πρέπει να είναι αρχαίες, πολύ ας πούμε, αυτές οι μελωδίες. Εν τω μεταξύ, εγώ τη λύρα στο μυαλό μου, για κάποιο λόγο από εικονογραφήσεις, φαντάζομαι παιδικές, την έχω με καβούκι χελώνας πίσω. Ισχύει αυτό. Ισχύει αυτό. Ναι. Και εδώ να πούμε ότι αυτή είναι η λύρα του Απόλλωνα. Την ξέρουμε όλοι, αλλά ουσιαστικά είναι η λύρα που έχει φτιάξει ο αδερφός του Ερμής, παίζοντας πολύ μικρό νεογέννητο βρέφος, έχει βγει έξω στη φύση και παίζει και βρίσκει ένα κάφκαλο χελώνας. Βάζει πάνω δέρμα από ζώο, εντέρνες χορδές, κέρατα εδώ και φτιάχνει την πρώτη λύρα. Μετά κλέβει τα βόδια του αδερφού του Απόλλωνα. Ο Απόλλωνας το ανακαλύπτει, τα έχει κλέψει ο Ερμής και για να τον εξευμενήσει του κάνει δώρο τη λύρα. Έτσι ξέρουμε λοιπόν ότι είναι η λύρα του Απόλλωνα, η οποία είναι με κάφκαλο χελώνας. Σήμερα, για να μην σκοτώνουμε τις χελώνες, οι σημερινές λύρες δεν έχουν κάφκαλο χελώνας. Βέβαια, κάποιοι ίσως οργανοποιοί που έχουν βρει ένα κάφκαλο μπορεί να φτιάξουν, αλλά για τη μαζική παραγωγή, όπως που σου είπα τα παιδιά από τη Θεσσαλονίκη που θέλουν να κάνουν μαζική παραγωγή, έχουν κάνει κάποια αναπαράσταση του κάφκαλου, ας το πούμε. Οπότε, αν δεις τις λύρες, μοιάζει σαν πραγματικά να είναι κάφκαλο, αλλά δεν είναι, ας πούμε. Και θα είναι και ο ήχος, φαντάζομαι, διαφορετικός. Ναι. Ωραία. Οπότε πάμε να πούμε ένα τραγούδι. Να πούμε ένα τραγούδι. Έτσι. Ναι. Ωραία. Από τη Σαντορίνη που γνωριστήκαμε στην Αθήνα. Πάμε λοιπόν. Άιδε μουσά μου φίλοι, μορτής δεμείς κατάρχου, αυρίδεσον απαλσέων, εμάς φρενάς δονείτο, καλλιοπία σοφά, μουσον προκαθάγε τι τέρπλον, σοφέ μισθοδότα δίλη επέανα ευμένης παραστέμι. Ωραία, σε ευχαριστούμε πολύ. Χαρά μου. Τι άκουσαμε? Αυτός ήταν ένας ύμνος στη Μούσα Καλλιόπη και τον Απόλλωνα. Όπως τα ξέρεις και εσύ, γιατί παίζεις και εσύ η μουσική από ό,τι λέγαμε πριν. Ναι. Ο καλλιτέχνης, λέγαμε για τον Ντουέντε. Ναι, λέγαμε για Ντουέντε. Εμείς οι Έλληνες το λέμε έμπνευση, έτσι, κατά κάποιο τρόπο, τη λέξη Ντουέντε. Ναι. Λοιπόν, ο καλλιτέχνης λοιπόν αναζητά την έμπνευση που, όπως και τον Ντουέντε, νομίζω το ίδιο λένε και οι Ισπανοί, δεν το κατέχεις, σε κατέχει. Ναι. Μπορεί να δημιουργήσει συνθήκες να το έλξεις, αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Και εγώ την εμπειρία μου, ας πούμε, πολλές φορές έχει δημιουργήσει συνθήκες, δεν ξέρω τι θα πιω, ποιους θα καλέσω, τι ατμόσφαιρα θα δημιουργήσω και να τα έχεις όλα πολύ καλά και
Και να μην βγαίνει. να μην έχει Ναι. έμπνευση. Και να είναι μια τελείως απλή παράσταση, ας πούμε, και να έχει μια τόση έμπνευση. Λοιπόν, εδώ είναι ένας ύμνος όπου ο καλλιτέχνης, ο αηδός της εποχής, επικαλείται τη Μούσα Καλλιόπη, προστάτητα της επικής πίεσης και τον Απόλλωνα, να του δονήσουν το νου με έμπνευση, ώστε να μπορέσει να αποδώσει, και τους ζητά από αυτούς να κάτσουν δίπλα του την ώρα που θα κάνει την παράστασή του, ας το πούμε. Αυτός είναι ο ύμνος. Και ένα πράγμα που το είχαμε συζητήσει απ' έξω, που έτσι το έβρισκα συγκινητικό, είναι ότι οι μούσες ήταν οι κόρες της μνημοσύνης. Ναι, ναι. Το οποίο είναι απίστευτα πραγματικό. Δηλαδή η μούσα, η καλλιτεχνική, η έμπνευση, είναι η κόρη της μνήμης, είναι ένα είδος μνήμης, Ναι. η οποία ξεκινάει μάλλον από τη ζωή του καθενός. Μπορεί να θυμηθείς μια ερωτική περιπέτεια κατά την παιδική σου ηλικία, αλλά για τους αρχαίους, για πολλούς από τους αρχαίους, προχωρούσε και πριν τη γέννηση. Ναι. Λες και να μπορείς να θυμηθείς μέχρι τι λέμε σήμερα, 5, 3, αλλά ότι ο καλλιτέχνης, ο ραψοδός, μπορούσε να θυμηθεί και πριν από τη γέννηση, όταν η ψυχή ήταν σε έναν άλλο κόσμο, Έτσι. κοντά στους θεούς. Ναι. Και υπάρχει, λίγο μεταγενέστερα ίσως, και μία παράδοση σε όλη την Ελλάδα, τη Μεγάλη Ελλάδα, την Κάτω Ιταλία, των Ορφικών, αυτή τη θρησκεία των Ορφικών, όπως λέμε, όπου θεωρούσαν ότι η ψυχή, ερχόμενη σε αυτόν τον κόσμο, περνάει από το ποτάμι της Λύθης, πίνει από το ποτάμι της Λύθης και ξεχνάει τι είναι πραγματικά, που είναι ένα κομμάτι θεών, και έχουν βρεθεί ορφικές επιγραφές, που είναι χρυσές επιγραφές, τις οποίες εναποθέτανε εκεί που θάβαν τους νεκρούς, οι οποίες είχαν οδηγίες στην ψυχή, για την ψυχή, πώς θα ξαναγυρίσει πίσω και πώς σε ένα έφορο λιβάδι θα βρει ένα λευκό κυπαρίσι, περίλαμπρο, και κάτω από το κυπαρίσι θα υπάρχουν 2 πηγάδια, το ένα της Λύθης, από το οποίο ήπιε ερχόμενη σε αυτόν τον κόσμο, και το άλλο της μνημοσύνης, που πρέπει να ξαναπιεί για να γυρίσει πίσω, να θυμηθεί τι ήταν και να γυρίσει πίσω στους θεούς. Πολύ ενδιαφέρον. Και έτσι πάρα πολλοί από τους ύμνους και τους ομηρικούς ύμνους ξεκινάνε σχεδόν πολύ σύντομα, αναφέρονται στη μνήμη. Δηλαδή λένε ενθυμούμε το Διόνυσο, όχι φαντάζομαι, που είναι έτσι κάτι... Ναι. Λες και αυτή η έμπνευση για την οποία μιλάς έρχεται στο μυαλό μας με τη ποιότητα της μνήμης. Σαν να είναι μια αποκάλυψη, ας πούμε, έτσι. Σαν να υπήρχε πάντα. Σαν να υπήρχε πάντα, αλλά το θυμάσαι. Ναι. Και εγώ το νιώθω αυτό κάποιες φορές, γιατί, ξέρεις, σε παρέες, σε παραλίες, πολλά χρόνια πριν, παίζαμε, ας πούμε, ξέρεις. Και εμένα μου αρέσει να δημιουργώ και στη στιγμή, ξέρεις, κάτι που να είναι αυθεντικό, αυτοσχεδιαστικό, ας πούμε. Και θυμάμαι, βγαίνανε μελωδίες, ξέρω εγώ, τις οποίες δεν μπορείς να τις θυμάσαι όλες. Κάποιες, ξέρεις, εντυπωνόντουσαν στη μνήμη, κάποιες όχι. Αλλά έχω και εγώ πιστεύω, ας πούμε, ότι κάπου μέσα μας υπάρχουν και κάποια στιγμή, ίσως μετά από πολλά χρόνια, εκεί που κάθεσαι, ας πούμε, στο δωμάτιό σου και είσαι μια ώρα διάθεση και γεννιέται κάτι υποτίθεται καινούριο, μπορεί να μην είναι ακριβώς το καινούριο, μπορεί να ανασύρεις από τη μνήμη το τότε, ας πούμε, που είχες δημιουργήσει στην παραλία εκείνη τη στιγμή. Ναι, μπορεί. Το νιώθω αυτό, δηλαδή, γι' αυτό το βρίσκω κοντινό αυτό που λες, ότι είναι κάτι που και η αλήθεια επίσης δεν λένε, είναι και λύθη, ας πούμε, δηλαδή. Η αλήθεια ακριβώς, αυτό πολύ ωραίο που το πες, είναι λύθη, είναι ότι θυμάσαι ουσιαστικά. Δεν είναι κάτι καινούριο που το βρίσκεις. Όχι, δεν είναι κάτι καινούριο που το ανακαλύπτεις. Θυμάσαι αυτά που ήδη ήξερες πριν γεννηθείς, φαντάζομαι. Και πάνω σε αυτό που λέγαμε πριν, έτσι, για να το πάμε και στη σύγχρονη εποχή, ποια άλλα μονοπάτια της ελληνικής μουσικής και της Ελλάδας γενικά μπαίνουν μέσα στη μουσική σου? Σου είπα και πριν η παράδοση, η ελληνική παραδοσιακή μουσική, η οποία
Θεωρώ επίσης για την Ελλάδα ότι ίσως είναι η πλουσιότερη χώρα με βάση το πληθυσμό της και την ποικιλομορφία ρυθμών και μελωδιών που υπάρχουν. Νομίζω ότι είναι η πιο πλούσια χώρα από την... Δεν είμαι ερευνητής, αλλά από αυτό που έχω. Ναι. Γιατί έχω ακούσει πολλοί μουσικές του κόσμου. Και έχεις ταξιδέψει πολύ. Και έχω ταξιδέψει επίσης. Δηλαδή, αν ξεκινήσουμε από τη Θράκη, οι ρυθμοί της Θράκης, μετά πάμε στην Ήπειρο, στερεά Ελλάδα, νησιά, κάθε νησί εν τω μεταξύ. Η Κρήτη άλλο κομμάτι από μόνη της και η Κρήτη. Ναι. Πελοπόννησο, Σεπτάνησα, ας πούμε, άλλο από εκεί. Δεν νομίζω ότι υπάρχει άλλη χώρα στον κόσμο με τόση ποικιλομορφία. Έχω την εντύπωση. Ναι. Μεγάλη, και εγώ μεγάλη κουβέντα να την πω, αλλά ναι, κάπου νιώθω... Ακούγεται σαν αληθινό. Ακούγεται σαν αληθινό. Ναι, ακούγεται σαν αληθινό. Ή το θυμόμαστε από προηγούμενες ζωές, μπορεί να έχουμε πάει σε όλα αυτά τα μέρη και τώρα να θυμόμαστε. Ναι, ίσως να είναι ευθύμηση και αυτό. Οπότε τα τελευταία χρόνια, σου είπα, έχω ακούσει πολλές μουσικές του κόσμου. Παλιότερα έβγαζα στην κιθάρα, ας πούμε, έβγαζα αφρικάνικα τραγούδια, θυμόμουν τους στίχους, ξέρω εγώ, ή ανατολίτικα. Τώρα τα τελευταία χρόνια παίρνω την παραδοσιακή μουσική, αλλά δεν την τηρώ πιστά. Είμαι ένας αιρετικός της παράδοσης. Κάποιους δεν τους αρέσει, αλλά νομίζω πιο πολύ τους αρέσει αυτό που κάνω, γιατί το κάνω έτσι με σεβασμό. Σε έχουν επιπλήξει. Κάποιοι ίσως, ας πούμε, γιατί είναι κάποιοι που τηρούν ακριβώς, και σέβομαι ευτυχώς που το κάνουν αυτό, γιατί ξέρουμε, μας μένει αυτούσια, ας πούμε, από κάποια συγκροτήματα το πώς ήτανε. Εμένα τα πειράζω και μπορεί να σου ακουστεί λίγο σαν αφρικάνικο λίγο, ας πούμε, ή σαν βραζιλιάνικο, δεν ξέρω εγώ τι, ας πούμε, γιατί κάπως τα περνάω από μέσα. Μ' αρέσουν οι μουσικές του Κοσμοσούπ, οπότε τις περνάω μέσα από τις ελληνικές μουσικές. Οπότε τι από όλη αυτή την ποικιλία της ελληνικής μουσικής, ποια είναι η πιο... Τα πάντα, είναι ανάλογα με τις περιόδους, ας πούμε. Το τελευταίο καιρό έτσι νιώθω μια κλίση προς τη Θράκη, ας πούμε. Προς τη Θράκη. Και έχω μεγαλώσει στην Αθήνα, τα τελευταία χρόνια ζω στη Θεσσαλονίκη. Τώρα που έχω πάει προς τη Θεσσαλονίκη, κάπως με τη Θράκη μου έβγαλε μια έτσι αγάπη. Η καταγωγή σου, η αρχική? Η καταγωγή μου είναι η Πελοπόννησος, από την Αρκαδία. Okay. Έχω μεγαλώσει με αυτές τις μουσικές, ας πούμε. Και εκεί, στην αρχαιότητα υπήρχε πολύ... Και έχουμε είναι και Τσάκωνας, οι οποίοι, ο Τσακώνικος, έχεις ακούσει για τους Τσάκωνες, έχουν και δική τους ντοπιολαλιά, η οποία βέβαια χάνεται. Και υπάρχει και ο Τσακώνικος χορός, που από κάποια πράγματα που έχω διαβάσει είναι πάρα πολύ... Στο Λεωνίδιο. Στο Λεωνίδιο, μπράβο, άρα γνωρίζεις. Από εκεί που φεύγανε οι νύφες, στην ταινία του Βούλγαρη. Ναι. Και τα τσακώνικα λένε ότι έχουν και κάποια σχέση με την αρχαία δωρική. Ακριβώς. Ναι. Και ο τσακώνικος χορός επίσης έχει σχέση με τους αρχαιοελληνικούς χορούς, λένε. Okay. Παίζω και τον τσακώνικο, ας πούμε, τον έχω διασκευάσει και αυτό, ναι. Κάθομαι στο YouTube και ακούω και ξέρεις, πρέπει να μου κάνει κλικ ένα παραδοσιακό. Με το που ακούω και μου κάνει κλικ, δεν ξεχωρίζω αν είναι Θράκη, αν είναι Σμύρνη, αν είναι το οτιδήποτε, ας πούμε. Και μετά όλοι μου λένε, μα πώς το έκανες έτσι. Ναι. Και Κρήτη φαντάζομαι πολύ. Και Κρήτη βέβαια, ναι, και Κρήτη βέβαια. Και από ρεμπέτικο. Και ρεμπέτικο. Και ρεμπέτικο. Και ρεμπέτικο, ναι, και ρεμπέτικο. Έχω διασκευάσει πολλά, όχι τόσο στη λύρα, αλλά και στη λύρα. Τα ματοκλαδά σου λάμπουν, ας πούμε, σαν απόκληρος γυρίζω, τους έχω κάνει διασκευή στη λύρα. Και από τη μουσική, γιατί μιλήσαμε τώρα πάρα πολύ τη μουσική και συνειδητοποιώ ότι ίσως και αυτό που ενδιέφερε πιο πολύ τον αρχαίο κόσμο ήταν ο στίχος, ήταν ο λόγος. Και αυτό που λέγανε ποιητής, ας πούμε, στη δική μου περιορισμένη γνώση δεν έχει διασωθεί η χρειά της φωνής του Ομήρου. Ναι. Και έχει διασωθεί μόνο ο λόγος. Ναι. Όχι μόνο γιατί δεν υπήρχαν τα μέσα, αλλά δεν υπήρχαν και αναφορές, σαν να ήταν... Που να λέγανε ότι είναι σαν αυτό. Ναι, που να λέγανε ότι τραγουδούσε και παγώναν τα ποτάμια. Ναι. Ήταν ο λόγος που τους καθήλωνε. Και η στίχη σου, λοιπόν, ο δικός σου λόγος από πού? Για τους δικούς μου στίχους. Οι δικοί μου στίχοι νομίζω μοιάζουν λίγο με τα παραδοσιακά. Γιατί στα παραδοσιακά τα θέματα ήταν ο έρωτας, εντάξει, ξενιτιά τότε, βέβαια, όχι δεν μιλάω για την ξενιτιά, αλλά ήταν η φύση ένα μεγάλο κομμάτι, ας πούμε. Ίσως η διαφορά με τα παραδοσιακά είναι ότι πιάνω λίγο και το πνευματικό στοιχείο, ας πούμε, της ένωσης του ανθρώπου με το Θείο, είναι της επιστροφής δηλαδή.
Και αυτό το κομμάτι έτσι είναι μέσα στο στίχο μου. Κατά τα άλλα, ο έρωτας, η φύση και το θείο. Ναι. Αυτή η Αυτό το τριάδα. τελευταίο, ειδικά επειδή είχαμε κάνει και μια συζήτηση πριν, είχαμε βρεθεί συνάδελφοι οσοικοί. Ναι. Εγώ δεν είχα καταλήξει ποτέ, δεν είχα πάει να επισκεφτώ την Ινδία. Εσύ μου είχες πει ότι την είχες επισκεφτεί. Βρέθηκα και στο άσραμ εκεί του. Στο άστραμ εκεί του Όσο, ο οποίος είχε βγάλει αυτή τη φοβερή ιδέα, Ζορμπάς ο Βούδας. Ναι. Έτσι. Ζόρμπα δε Μπούντα. Ζόρμπα δε Μπούντα. Και είχε πει ότι ο νέος άνθρωπος, τέλος πάντων, που φέρνω και κηρύσω στον κόσμο είναι ο Ζορμπάς ο Βούδας. Ναι. Και είχαμε βρεθεί και οι δύο στην ίδια παγίδα που νομίζαμε ότι ήταν εφεύρεση καθαρά του Όσο και τη φοβερή σύνδεση που έκανε. Και μετά διαβάσαμε Καζαντζάκη ο καθένας ξεχωριστά Το Ζορμπά, φυσικά. ναι. Το Ζορμπά. Ναι. Και συνειδητοποίησαμε ότι ήταν του Καζαντζάκη Η ιδέα. η ιδέα. Ναι. Έτσι. Έτσι. Ακριβώς. Ναι. Και μιλώντας τώρα στην Ινδία, πολύ αρχαίος πολιτισμός και όσο τον έκανε πιο νέο και γυρίζοντας πίσω τώρα στο αρχαίο, θα μας πεις το αρχαιότερο τραγούδι που έχει διασωθεί στον κόσμο. Στον κόσμο, ναι. Στον ναι. κόσμο όλο. Αυτό ξέρεις, δεν το γνωρίζουμε οι περισσότεροι Έλληνες και εγώ δεν το γνώριζα. Με τη λύρα, όταν βρέθηκα να παίζω λύρα και ήρθα και σε επαφή με κάποιους άλλους ανθρώπους που παίζανε τη λύρα, έμαθα αυτό ότι το πιο αρχαίο παγκοσμίως τραγούδι είναι ο Επιτάφιος του Σίκυλου, το πιο αρχαίο καταγεγραμμένο, έτσι, για να μην τα μπερδεύουμε, γιατί στην προφορική παράδοση υπάρχουν πολλά άλλα τραγούδια. Λοιπόν, είναι ο Επιτάφιος του Σίκυλου. Να πούμε δύο λόγια για τον Επιτάφιο. Τον έγραψε γύρω στο 200 π.Χ. στις αρχαίες Τράλεις, στη Μικρά Ασία είναι αυτό το μέρος, όπου είναι μια επιτύμβιο στήλη πάνω σε ένα τάφο. Στο πάνω μέρος γράφει ότι είναι του Σίκυλου, ο οποίος ήθελε να αφήσει κάτι μέσα στο χρόνο και έκανε αυτό το τραγούδι. Και το άφησε. Ναι, και το άφησε μέσα στον χρόνο, ναι. Από κάτω είναι οι στίχοι με πάνω τα σύμβολα της εποχής που αφορούσαν τη μουσική. Οι στίχοι λένε «Όσο ζεις φαίνου, μηδέν ολός σι λυπού, προς ο λίγον εστίν το ζήν, ο χρόνος το τέλος απαιτεί». Δηλαδή, όσο ζεις να λάμπεις, καθόλου να μην λυπάσαι, γιατί η ζωή είναι μικρή και ο χρόνος το τέλος απαιτεί, αυτό το καταλαβαίνουμε. Επικούρια επιρροή, φαίνεται εδώ πέρα να έχει ο Σίκυλος και κάτω-κάτω γράφει ότι είναι αφιερωμένο στην Ευτέρπη. Δεν γνωρίζουμε αν είναι η Ευτέρπη η Μούσα ή αν ήταν μια φίλη του, η ερωμένη του, η μητέρα του, η κόρη του, δεν το γνωρίζουμε αυτό. Ο Επιτάφιος του Σίκυλου. Πολύ ωραία. Να τον ακούσουμε. Να τον ακούσουμε. Μάλιστα. Μεγάλη τιμή να ακούσεις το αρχαιότερο μουσικό κομμάτι του κόσμου, όχι της Ελλάδας. Ναι. Μεγάλη τιμή για τους Έλληνες, ναι. Ναι, και δική μου. Και φαντάζομαι ότι δεν το γνωρίζουν, δηλαδή ελάχιστοι. Πού μπορούμε να σε βρούμε? Κοίταξε να δεις, υπάρχει το όνομά μου είναι Θανάσης Κλεόπας, απλά μόνο με το Κλεόπας μπορεί κανείς στο YouTube να βρει πράγματα.
Μουσικές είναι ήδη ανεβασμένες εκεί. Θανάσης Κλεόπας είναι το Facebook. Υπάρχει το kleopas.gr που είναι το site. Νομίζω από εκεί μπορεί να βρει κανείς πληροφορίες. Okay. Διδάσκεις? Δειλά-δειλά έχει ξεκινήσει, πώς να το πω, μια κίνηση ανθρώπων που ενδιαφέρονται για την αρχαία λύρα. Δεν έχω κάνει ιδιαίτερα μαθήματα, να πω έτσι, με μια σειρά μαθημάτων, αλλά σε κάποιους ανθρώπους που έχουν αγοράσει λύρα τους έχω βάλει σε ένα κανάλι, ας το πούμε έτσι, και κοίταξε, η λύρα είναι ένα σχετικά εύκολο όργανο και επίσης είναι πολύ ωραίο όργανο για παιδιά, με την έννοια ότι ό,τι και να παίξεις ακούγεται. Οπότε, αν βάλεις ένα παιδί στο πιάνο, δεν θα το χαρίσει. Σε μια κιθάρα πάλι δεν τη χαρεί. Αυτό είναι ιδανικό όργανο για παιδιά. Το συνιστώ λοιπόν ότι πάρτε στα παιδιά σας αρχαία λύρα και έχει και πιο απλές μορφές αυτής της λύρας. Και μετά, δηλαδή, μπορώ να βάλω κάποιος στο κανάλι και μετά να συνεχίσει κάποιος μόνος του. Συναυλίες? Συναυλίες, κοίταξε, στη Σαντορίνη, κυρίως το καλοκαίρι. Και μετά έχω ξεκινήσει στο εξωτερικό κάποιες συναυλίες. Πέρσι ήμασταν στην Γερμανία, κάναμε ένα μικρό tour με ένα φίλο που παίζει γυαλί ταμπουρ. Το γυαλί ταμπουρ είναι και αυτό ένα γνωστό κομμάτι, είναι τοξωτός ταμπουράς, δηλαδή ένας ταμπουράς που παίζει με δοξάρι, έχει πολύ μακρύ τάστο, τα στιέρα. Και κάναμε κάποια παρουσίαση αρχαίων ελληνικών μύθων και διάμεσα παίζαμε τραγούδια που σχετίζονταν με το νόημα των μύθων. Τώρα το Μάρτι θα πάω στην Μπαρτσελώνα, θα κάνουμε και εκεί κάποια παρουσίαση με κάποιο φίλο Ισπανό, θα λέει τους μύθους στα ισπανικά και βλέπουμε. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Στο εξωτερικό υπάρχει ενδιαφέρον πάντως. Ίσως πιο πολύ από την Ελλάδα. Στο εσωτερικό να δούμε. Στο εσωτερικό σιγά σιγά νομίζω και εδώ ανοίγει. Οπότε είσαι τέλος πάντων ενεργός και ανοιχτός για την επόμενη έτσι ωραία πρόταση. Βέβαια. Ωραία. Θανάση, χάρηκα πάρα πολύ που το είπαμε. Και εγώ χάρηκα. Νιώθω ότι δεν θα είναι η τελευταία φορά. Και νιώθω ότι δεν θα είναι καν η καλύτερη. Είναι απλά η πρώτη. Είναι απλά η πρώτη. Να είσαι καλά. Τα λέμε πάλι.